σαν αρχή και σαν φιλοσοφία ότι ο κάθε άνθρωπος είναι ξεχωριστός, μοναδικός. Θα θέλαμε να του προσφέρουμε την καλύτερη δυνατή φροντίδα με αξιοπρέπεια και σεβασμό. Η δυνατότητα παροχής ανακουφιστικής φροντίδας από την αρχή της διάγνωσης και καθ' όλη τη διαδρομή δίνει τη δυνατότητα σε όλους αυτούς τους ανθρώπους να πορευθούν με αξιοπρέπεια και να δημιουργούν όμορφες στιγμές με ανακούφιση. Στηρίζουμε την ενσωμάτωση της ανακουφιστικής φροντίδας στην ογκολογία. Ο Αντικαρκινικός Σύνδεσμος Κύπρου από το 1971 μέχρι και σήμερα αγκαλιάζει, στηρίζει, φροντίζει κάθε ασθενή και κάθε οικογένεια. Έτσι βοηθούμε καλύτερα όλους αυτούς τους ασθενείς από την πρώτη μέρα, από τη μέρα της διάγνωσης, κατά τη διάρκεια της θεραπείας, αλλά και ακόμη για αυτούς που το ταξίδι θα τελειώσει νωρίτερα να δημιουργήσουν όμορφες στιγμές. Οι υπηρεσίες που προσφέρει ο Αντικαρκινικός Σύνδεσμος Κύπρου βασίζονται στις ανάγκες των ασθενών, όπου και αν βρίσκονται. Αυτό που μας χαρακτηρίζει είναι ότι ανταποκρινόμαστε άμεσα στις ανάγκες των ασθενών και των οικογενειών τους με διεπιστημονική προσέγγιση. Όλες οι υπηρεσίες μας προσφέρονται σε όλους τους ασθενείς και στις οικογένειές τους, σε όλες τις πόλεις και σε όλα τα χωριά. Προσφέρουμε φροντίδα στο σπίτι μετά από παραπομπή του θεράποντα ογκολόγου. Αν οι ανάγκες είναι αυξημένες και ο ασθενής χρειαστεί να νοσηλευτεί στην αλλοδαπνούσα, αυτό θα γίνει πάντα σε συνεργασία με τον θεράποντα ογκολόγο, για όσο ο ασθενής το χρειαστεί. Η διεπιστημονική ομάδα του Αντικαρκινικού Συνδέσμου Κύπρου αξιολογεί κάθε ασθενή όπου και αν βρίσκεται. Σίγουρα πάντα χρειάζεται η παραπομπή του θεράποντα ογκολόγου. Σε σύντομο χρονικό διάστημα, η ομάδα της αλλοδαπνούσας θα ανταποκριθεί και ο ασθενής θα εισαχθεί στην αλλοδαπνούσα. Παρόλες τις προκαταλήψεις που υπάρχουν για το θέμα της νοσηλείας στην αλλοδαπνούσα, ο ασθενής μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα θα ενσωματωθεί και θα νιώσει ασφάλεια και ζεστασιά από όλη την ομάδα που θα τον φροντίσει. Το Κέντρο Ανακουφιστικής Φροντίδας Αλλοδαπνούσα είναι το μοναδικό κέντρο στην Κύπρο το οποίο προσφέρει σφαιρική διεπιστημονική προσέγγιση προς όλους τους ασθενείς και τις οικογένειές του και απαλύνει όλα τα συμπτώματα από τα ψυχολογικά, κοινωνικά και πνευματικά προβλήματα που μπορεί να έχει ένας ασθενής σε αυτή την πορεία. Ο πόνος του ανθρώπου είναι σφαιρικός, σωματικός, ψυχολογικός, κοινωνικός, πνευματικός. Γι' αυτό εμείς εδώ στην Αλλοδαπνούσα δημιουργήσαμε μια διεπιστημονική ομάδα που μπορεί να ανταποκριθεί σε όλες αυτές τις ανάγκες του ασθενή και της οικογένειάς του. Στόχος μας είναι να βοηθήσουμε κάθε ασθενή και κάθε οικογένεια να δημιουργήσει όμορφες στιγμές σε όλη τη διαδρομή του ταξιδιού αυτού. Η Αλλοδαπνούσα είναι το πιο ολοκληρωμένο επιστημονικά κέντρο ανακουφιστικής φροντίδας στην Κύπρο. Οι επαγγελματίες υγείας της ομάδας μας φροντίζουν κάθε ασθενή και κάθε οικογένεια με τα νεότερα επιστημονικά δεδομένα. Το Κέντρο Ανακουφιστικής Φροντίδας Αλλοδαπνούσα διαχρονικά έχει καταφέρει να κρατήσει μία ανθρώπινη προσέγγιση προς όλους τους ασθενείς και τις οικογένειές τους. Επενδύουμε στο μέλλον, γι' αυτό δίνουμε ευκαιρίες σε νεαρούς επαγγελματίες υγείας να εξελίσσονται. Η γνώση έρχεται πάντα μέσα από εκπαίδευση. Στόχος μας είναι να εξασφαλίσουμε ότι όλοι οι συνάνθρωποι μας με διάγνωση καρκίνου θα έχουν ίσες ευκαιρίες πρόσβασης σε υπηρεσίες ανακουφιστικής φροντίδας από την πρώτη μέρα της διάγνωσής τους και σε όλη τη διαδρομή του ταξιδιού αυτού.